βρισκόμαστε εδώ με τον γυναικολόγο Ανδρέα Κόμη στην Τρίπολη, στο δικό του ιατρείο, το οποίο είναι καινούριο εδώ για την πόλη μας, και θα μιλήσουμε μαζί του για κάποια πράγματα. Καταρχήν να του πούμε καλώς ήρθες στην πόλη μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλορίζικος ο χώρος, πολύ ωραίος και το ιατρείο. Ευχόμαστε να σε προτιμήσουν οι συνδημότες μου. Και μιας και βλέπω ότι έχουμε ξεκινήσει με ζέστες και σιγά σιγά θα ανεβούν και οι θερμοκρασίες και σίγουρα όλο κάποιοι θα πάνε παραλία, εμένα με ενδιαφέρει να μας πεις λίγα πράγματα σχετικά με γυναικολογικά προβλήματα σε σχέση με τη θάλασσα, με το νερό, τα πιο συχνά προβλήματα που μπορεί να έχει μια γυναίκα. Συχνά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε το καλοκαίρι, ιδιαίτερα στις γυναίκες, είναι οι κολπίτιδες, φλεγμονές δηλαδή του κόλπου. Με πιο συχνό, ας το πούμε, σύμπτωμα, το κάψιμο, το τσούξιμο, τη φαγούρα, αυτά τα οποία είναι αρκετά συχνά. Το πιο συχνό μικρόβιο το οποίο ταυτοποιείται μετά από τις καλλιέργειες που κάνουμε είναι οι μύκητες. Και βέβαια οφείλεται στην πολύ μεγάλη υγρασία, στην πολύ υψηλή θερμοκρασία της εποχής, το γεγονός ότι οι γυναίκες μπαίνουν στην θάλασσα, δεν αλλάζουν μαγιό, το γεγονός ότι κάθονται στην αμμουδιά, η οποία στις μέρες μας πια έχει πάψει να είναι τόσο καθαρή όσο ήταν παλιότερα, και όλα αυτά μπορούν να δημιουργήσουν, να κολλήσει η γυναίκα κάποιο μικρόβιο, το οποίο, όπως είπαμε, το πιο συχνό είναι οι μύκητες, αλλά και άλλα μικρόβια, όπως είναι ο στρεπτόκοκος, όπως είναι διάφορα, αλλά και να έχει συμπτώματα, κάψιμο, φαγούρα, τσούξιμο, πόνο στην επαφή, πολλές φορές μέχρι και αίμα φτάνει να έχει. Γι' αυτό λοιπόν εκείνο που θα πρέπει να κάνουν οι γυναίκες, θα πρέπει να προσέχουν, είναι καταρχήν να φοράνε φαρδιά ρούχα το καλοκαίρι, να αλλάζουν συχνά εσώρουχα, να αλλάζουν συχνά μαγιό μετά από τη θάλασσα, μετά από το μπάνιο τους, να μην κάθονται κάτω στην άμμο με το μαγιό τους, να βάζουν μια καθαρή πετσέτα την οποία έχουν επιμεληθεί οι ίδιες στην καθαριότητά τους, και γενικώς να προσέχουν να τηρούν τους κανόνες υγιεινής, οι οποίοι χρειάζονται αυτές τις ιδιαίτερες ημέρες του χρόνου όπως είναι το καλοκαίρι. Βέβαια να πούμε ότι και κάποια κοριτσάκια τώρα που βρίσκονται στην εφηβεία, που αρχίζουν και αυτές πλέον και οριμάζει το σώμα τους, φαντάζομαι είναι τα αντίστοιχα που πρέπει να προσέξουν. Ακριβώς, δεν είναι μόνο οι γυναίκες οι οποίες είναι μεγάλης ηλικίας, είναι οπωσδήποτε όλες οι γυναίκες. Όταν λέμε γυναίκες εννοούμε από την εφηβική ηλικία και μετά. Έτσι. Τι ποσοστό περίπου έχει η κολπίτιδα σε σχέση με τη θάλασσα και με όλα αυτά τα προβλήματα του καλοκαιριού? Σε ένα ποσοστό θα έλεγα ότι πάνω από το 50% των γυναικών θα τις ταλαιπωρήσει κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού κάποιο τέτοιου είδους μόλυνση. Πόσο εύκολα αντιμετωπίζεται η κολπίτιδα? Η κολπίτιδα αντιμετωπίζεται αρκετά εύκολα, αρκεί η γυναίκα να ζητήσει νωρίς βοήθεια, είτε με φάρμακα είτε με κολπικά υπόθετα, γιατί όσο το αφήνει αυτό τόσο χειροτερεύει και οπωσδήποτε γίνεται πιο δύσκολη η αποθεραπεία της. Άμα κάποια γυναίκα το κολλήσει για πρώτη φορά και θεραπευτεί, ύστερα λένε ότι ακούγεται ότι υπάρχει και πιο εύκολα το να το ξαναπεράσεις πάλι. Είναι αληθεύει κάτι τέτοιο? Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Όσες φορές η γυναίκα κολλήσει, άλλες τόσες φορές πρέπει να θεραπευτεί. Δεν υπάρχει δυσκολία ή ευκολία, δεν είναι κάτι που αφήνει ανοσία, η θεραπεία δηλαδή αυτών των καταστάσεων, και μπορεί να κολλήσει η γυναίκα την μια εβδομάδα, να θεραπευτεί την επόμενη και μετά να ξανακολλήσει την άλλη εβδομάδα. Ωραία, χρήσιμες λοιπόν οι πληροφορίες. Ευχαριστούμε πολύ και θα τα ξαναπούμε σύντομα.